μη σημαδέψεις την καρδιά μου. Αδερφέ μου, σκοπέ. Αδερφέ μου, σκοπέ. Σ' ακούω να περπατάς πάνω στο χιόνι. Σ' ακούω να περπατάς πάνω στο χιόνι. Σ' ακούω που δείχεις μες στην παγωνιά. Σε γνωρίζω, αδερφέ μου, και με γνωρίζεις. Στοιχηματίζω ότι έχεις μια κοριτσίστικη φωτογραφία στην τσέπη σου. Στοιχηματίζω αριστερά μέσα στο στήθος σου πως έχεις μια καρδιά. Θυμάσαι, είχες κάποτε ένα τετράδιο ζωγραφισμένο χελιδόνι. Είχα κάποτε ονειρευτεί να περπατήσουμε κοντά-κοντά. Στο κούτελό σου ένα μικρό σημάδι από τη σφεντόνα μου. Στο μαντίλι μου φυλάω διπλωμένα τα δάκρυά σου. Στην άκρη της αυλής μας έχουν ξεμείνει τα σχολιανά παπούτσια σου. Στον τοίχο του παλιού σπιτιού φέγγουν ακόμα με κυμολία γραμμένα τα παιδικά μας όνειρα. Γέρασε η μάνα σου σφουγγαρίζοντας τις σκάλες των υπουργείων. Το βράδυ σταματάει στη γωνιά και αγοράζει λίγα κάρβουνα από το καρότσι του πατέρα μου. Κοιτάζονται μια στιγμή και χαμογελάνε. Την ώρα που εσύ γεμίζεις το όπλο σου και ετοιμάζεσαι να με σκοτώσεις. Βασίλεψαν τα πρωινά σου μάτια πίσω από ένα κράνος. Άλλαξες τα παιδικά σου χέρια με ένα σκληρό ντουφέκι. Πίναμε κι οι δυο για ένα χαμόγελο και μια μπουκιά ήσυχο ύπνο. Ακούω τώρα τις αρβίλες σου στο χιόνι. Σε λίγο θα πας να κοιμηθείς. Καληνύχτα, λυπημένη αδερφέ μου. Αν τύχει να δεις ένα μεγάλο αστέρι, είναι που θα σε συλλογίζομαι. Καθώς θα κουμπίσεις τα όπλα σου στη γωνιά, θα ξαναγίνεις ένα σπουργίτη. Και όταν σου πού να με πυροβολήσεις, χτύπα με αλλού. Μη σημαδέψεις την καρδιά μου. Κάπου βαθιά της ζει το παιδικό σου πρόσωπο. Δεν θα ήθελα να το λαβώσεις. Τα μοναχικά βήματα. Και ο πατέρας μου, πεθαμένος εδώ και τόσα χρόνια, έρχεται κάθε βράδυ και με συμβουλεύει στον ύπνο μου. «Μα πατέρα», του λέω, «ξεχνάς ότι τώρα είμαστε συνομήλικοι». «Ω γενιά μου χαμένη, πήραμε μεγάλους δρόμους, μείναμε στη μέση. Η ώρα του θανάτου μας είναι γραμμένη σε όλα τα ρολόγια. Φίλοι παιδικοί, πού είστε? Με ποιους θα συνεχίσω τώρα την περιπλάνησή μου στο άπειρο? Οι μεγάλοι κάθονται στα καφενεία. Οι γρήλοι τα βράδια προσπαθούν να συλλαβήσουν το ανίποτο. Η μητέρα άνοιγε τα γράμματα με τη φουρκέτα της. Η ζωή μας είναι ένα μυστήριο που δεν μπορούμε να το μοιραστούμε. Μια θλίψη τα απογεύματα, σαν άρωμα από παλιά βιβλία. Και κάθε φορά που προσπερνάμε έναν διαβάτη, είναι σαν να λέμε αντίο σε όλη τη ζωή. Θυμάσαι τις ερωτικές στιγμές μας, Άννα. Το φίλο σου σαν ένα μισανοιγμένο όστρακο που τα κούμπησε εκεί μια μακρινή τριχημία. Τα στήθη σου δύο μικρά ηλιοτρόπια με σταλισμόνι το πρωινό. Οι επαναστάτες είναι ανήσυχοι για το μέλλον. Οι εραστές για το παρελθόν. Οι ποιητές έχουν επομίστει και τα δύο. Κάποτε θα αυτοκτονήσω με έναν τρόπο συνταρακτικό, με χαμηλόφωνα λόγια από παλιές συνωμοτικές μέρες. Αχ, ζωή. Μια χειραψία με το άπειρο πριν χαθείς για πάντα. Τα παιδιά ξέρουν καλά ότι το αδύνατο είναι η πιο ωραία λύση, ενώ στο βάθος του δειλινού οι δύο οργανοπαίκτες με τα κορντεόν παίζανε τώρα για την τύχη και τα καπέλα τους επιπλέανε ναυαγισμένα στη μουσική. Αντίο. Κάποτε, μια νύχτα, θα ανοίξω τα μεγάλα κλειδιά των τρένων για να περάσουν οι παλιές μέρες. Οι κλειδούχοι θα έχουν πεθάνει. Στις ράγες θα φυτρώνουν μαργαρίτες από τα παιδικά μας πρωινά. Κανείς δεν έμαθε ποτέ πως έζησα. Κουρασμένος από τόσους χειμώνες, τόσα τρένα που δεν σταμάτησαν πουθενά, τόσα λόγια που δεν υπόθηκαν. Οι σάλπιγγες βράχνιασαν. Τις στάψαμε στο χιόνι. Πού είμαι? Γιατί δεν παίρνω απάντηση στα γραμματά μου? Κι αν νικηθήκαμε, δεν ήταν από την τύχη ή τις αντιξοότητες, αλλά από αυτό το πάθος μας για κάτι πιο μακρινό.
και ο αγέρας που κλείνει απότομα τις πόρτες και μένουμε πάντοτε έξω. Όπως απόψε, σε τούτο το έρημο τοπίο που παίζω την τυφλόμυγα με τους νεκρούς μου φίλους. Όλα τελειώνουν κάποτε. Λοιπόν, αντίο. Τα πιο ωραία ποίηματα δεν θα γραφτούν ποτέ.